Καλημέρα. Είμαστε εδώ με τον ενδυνάμει υποψήφιο βουλευτή της Άμεσης Δημοκρατίας Κύπρου, Κυριάκο Κυριάκου. Κυριάκο μου, ευχαριστώ που πήρες αυτόν τον χρόνο να κάνεις αυτό το podcast μαζί μας. Σήμερα θα μιλήσουμε έτσι λίγο περί τεχνολογίας και περισσότερο για το AI. Καλημέρα Δήμο μου, σε ευχαριστώ καταρχάς για την πρόσκληση και για την προσφώνηση σου. Χαρά μου να βρίσκομαι εδώ και πόσο μάλλον να μιλώ για έναν τέτοιο θέμα που στις μέρες μας έτσι για κάποιους ανθρώπους είναι λίγο ταμπού. Έτσι. Ο κόσμος ακούει AI και σκέφτεται διάφορα πράγματα. Ισχύει αυτό, είναι επίκαιρο το θέμα. Για κάποιους ταμπού, για κάποιους φοβιστικό, για κάποιους άγνωστον. Γι' αυτό ήθελα να σε καλέσω να ξεκαθαρίσουμε κάποια πράγματα. Δηλαδή, έχω και εγώ τις απόψεις μου, αλλά είμαι σίγουρος ότι εσύ έχεις και τις δικές σου. Νομίζω είναι καλά να μάθει ο κόσμος έτσι λίγο να ξεκαθαρίσει η κατάσταση περί αυτού του θέματος. Νομίζω ότι θα βοηθήσει αρκετών κόσμων το clarification, ας το πούμε, η επεξήγηση. Ας ξεκινήσουμε με μια έτσι απλή ερώτηση. Θες να μου πεις πού βρισκόμαστε πραγματικά σήμερα με το AI? Είναι επανάσταση ή απλά η υπερβολή, αυτόν το hype που λέμε? Κοίταξε, σίγουρα έφερε μια επανάσταση το AI. Έτσι. Είναι ένα καινούριο εργαλείο, θα το ονόμαζα προσωπικά, το οποίο με τη σωστή διαχείριση μπορεί να κάνει θαύματα. Αυτό το βλέπουμε στην καθημερινότητά μας. Τώρα, ναι, υπάρχει hype πίσω από αυτό και θα έλεγα ότι πρέπει ο κόσμος να καταλάβει τόσο τις δυνατότητες του όσο και τα limitations του. Και είναι πολύ πιο δύσκολο να αντιληφθούμε τα limitations ενός τέτοιου εργαλείου, πόσο μάλλον λόγω της πολυπλοκότητας που το διακατέχει και το ποιοι κρύβονται πολλές φορές πίσω από αυτήν την πολυπλοκότητα, ποιοι μεγάλοι οργανισμοί κρύβονται πίσω. Ναι, θα έλεγα ότι υπάρχει μια δόση υπερβολής πίσω από αυτόν το AI hype, διότι βλέπουμε οργανισμούς πλέον που θέλουν να εντάξουν το AI με κάθε τρόπο, έτσι, με την πρώτη ευκαιρία. Ας το πούμε με το έτσι θέλω, ας το πούμε με το ότι είναι έναν τρένο που πρέπει να κάνουμε catch-up, να μπούμε μέσα για να μην φύγει χωρίς εμάς. Αυτό βλέπουμε να γίνεται όπως και να έχει. Τώρα, αν είναι σωστή εφαρμογή του AI, είναι το ερώτημα. Αυτό εντάξει, είναι μεγάλη ερώτηση. Θα την καλύψουμε πιο κάτω. Ναι. Θες να μου πεις ποιο είναι το μεγαλύτερο λάθος που κάνει ο δημόσιος διάλογος γύρω από το AI? Δηλαδή ποιον είναι αυτόν που βλέπεις εσύ? Θα έλεγα ότι είναι δύο άκρα, έτσι. Δηλαδή έχουμε την απόλυτη εμπιστοσύνη από τη μία πλευρά. Υπάρχει κόσμος που εμπιστεύεται απόλυτα ένα τέτοιο εργαλείο, διότι λέει είναι ουδέτερο. Μάλιστα. Έτσι, δεν είναι άνθρωπος, ναι. δεν είναι ουδέτερο, αξιολογεί ίσως τα δεδομένα που έχει μπροστά του κλπ. Τώρα υπάρχει και το άλλο άκρο που το δαιμονοποιεί. Μάλιστα. Που λέει, δεν θέλουμε τέτοια πράγματα, θα μας πάρει πίσω ή οτιδήποτε. Η απάντηση είναι κάπου στη μέση. Έτσι. Και η απάντηση εξαρτάται από πολλά πράγματα και κυρίως από το πλαίσιο στο οποίο το εντάσσουμε το συγκεκριμένο θέμα. Δηλαδή Κυριάκο μου, θες να μου πεις ότι δεν θα πρέπει να είμαστε στα άκρα, να έπρεπε να είμαστε απόλυτοι. Δηλαδή να ακριβώς. Το βλέπουμε, να το αναλύουμε τις πληροφορίες που έχουμε χωρίς να το αγνοούμε. Αυτό Βασικά να ασκούμε έτσι μια κριτική, επικοδομητική κριτική πίσω από τα αποτελέσματα ή τέλος πάντων τις δράσεις που έπονται με τη χρήση του εργαλείου. Για τούτον παρεμπιπτόντως ισχύει για όλα τα πράγματα στον τομέα της τεχνολογίας, θα έλεγα. Δηλαδή ας μην πούμε μόνο AI, ας πούμε είναι ευφυή συστήματα ή συστήματα που διεύονται από αλγορίθμους. Μάλιστα. Τα συγκεκριμένα συστήματα πρέπει να αξιολογούνται σε τακτά χρονικά διαστήματα για να γνωρίζουμε κατά πόσον επιφέρουν κάποια προβλήματα μαζί τους, αν τα μεγεθύνουν ίσως
και τώρα τα προβλήματα να με χτυπούν πίσω στην ίδια την κοινωνία. Μάλιστα. Ας το πάρουμε λίγο έτσι πιο σχετικό, ας πούμε, με την Κύπρο. Θα πάνε και λίγο προς την πολιτική. Δηλαδή πιστεύεις ότι στο πολιτικό σύστημα της Κύπρου υπάρχει αρκετή κατανόηση περί της τεχνολογίας του AI? Δηλαδή το κατανοεί, ας πούμε, η κυβέρνηση, ας το πούμε? Δεν θα ήθελα να είμαι απόλυτος ως προς την απάντησή μου στο συγκεκριμένο. Θα έλεγα όμως ότι σίγουρα δεν βρισκόμαστε στο επιθυμητό σημείο που θα θέλαμε. Δηλαδή σαν Κύπρο, σαν κράτος, θα έλεγα ότι δεν αναγνωρίζουμε τόσο τις δυνατότητες και τους περιορισμούς αυτού του εργαλείου και το εντάσσουμε με έναν τρόπο που είναι απλά ένα μαύρο κουτί, το χρησιμοποιούμε να κάνουμε μια άρφα αυτοματοποίηση ίσως, χωρίς να διερωτούμαστε στο τέλος της ημέρας τι impact, τι επιρροή θα έχει πίσω στην κοινωνία. Υπάρχει, θεωρώ, ως ένα σημείο ένα επίπεδο άγνοιας για τα συγκεκριμένα εργαλεία και θα πρέπει να έχουμε κατά νου στο ότι πρώτα πρέπει το ίδιο το κράτος να επιμορφωθεί, να θέσει ίσως κάποιους όρους σε νομικό πλαίσιο πλέον, ούτως ώστε να μπορεί να πάει παρακάτω, να ξέρει πώς το εφαρμόζει αυτό το εργαλείο, το γιατί, που είναι σημαντικό, γιατί το χρειαζόμαστε. Όχι απλά για να λέμε ότι εντάξαμε εργαλεία και αυτοματοποιήσαμε διαδικασίες, αλλά στο τέλος της ημέρας οι διαδικασίες να είναι χειρότερες από ό,τι ήταν με τον παραδοσιακό τρόπο. Ναι. Σωστά. Οπότε πρέπει κάπου να βρούμε το μέτρο. Και είναι πολύ σημαντικό να έχουμε ένα awareness ως κράτος για το τι κάνουμε. Okay. Χτίζοντας πάνω σε αυτό το σημείο που ανέφερες τώρα, η αντικειμενικότητα, εντάξει, η αντικειμενικότητα των αλγορίθμων, θεωρείς ότι είναι μύθος? Ουσιαστικά οι αλγόριθμοι μαθαίνουν από εμάς, σωστά, από την κοινωνία. Ναι. Οπότε τι κάνουν? Αντανακλούν τα προβλήματα, ας το πούμε, τις αντιλήψεις ή τις απόψεις της κοινωνίας. Ως εκ τούτου δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι αντικειμενική κατά το πλήστον. Γι' αυτόν τον λόγο πρέπει να εξασκούμε κριτική πάνω σε αυτά τα συστήματα και να έχουμε κάποιες μεθόδους ούτως ώστε να μπορούμε να ανοίξουμε αυτόν το μαύρο κουτί και να ανακαλύψουμε ότι αυτό το σύστημα δεν ακολουθεί την αντικειμενικότητα, τέλος πάντων, που θα πρέπει να υφίσταται. Οπότε μπορεί αυτό να γίνει από datasets που μπορεί να είναι biased με διάφορους τρόπους, δηλαδή μπορεί να είναι ιστορικά δεδομένα, αποφάσεις ανθρώπων που πάρθηκαν στο παρελθόν, που να μην ήταν δίκαιες. Για παράδειγμα, υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα στον κόσμο και ειδικά στην Αμερική που έγιναν συγκεκριμένα συμβάντα. Για παράδειγμα, υπήρχε ένα σύστημα στην Αμερική, ονομαζόταν Compass, και αυτό το σύστημα ήταν υπεύθυνο να αξιολογεί, ας το πούμε, τους defendants απέναντι στο δικαστήριο, κατά πόσον θα κάνουν ένα παρόμοιο έγκλημα στο μέλλον ή χειρότερο. Και τους έβαζε ένα βαθμό ρίσκου. Εντάξει, μετά από μια μεγάλη έρευνα της ProPublica τότε, ανακαλύφθηκε ότι αυτό το σύστημα ήταν προκατηλημένο έναντι στους Αφροαμερικανούς και με πιο, να το πω, ελαφριά αδικήματα, σε συνάρτηση με το τι αδικήματα έκαναν που ήταν χειρότερα, ας το πούμε, άλλοι white defendants, τους εκατάτασε με έναν χειρότερο σκορ. Ότι ουσιαστικά τους έβαζε σε ένα υψηλό σκορ ότι ναι, θα έκαναν re-offend
Μάλιστα. στο μέλλον. Οπότε βλέπουμε ότι ένα σύστημα όπως το Compass που ουσιαστικά που εκπαιδευτήκε σε δεδομένα ιστορικά από συμβάντα της αστυνομίας σε συγκεκριμένες περιοχές της Αμερικής. Και πώς αυτή η προκατάληψη που ίσως το ίδιο το σύστημα τότε τους λόγους του έθελε τους Αφροαμερικανούς να είναι πιο κατατρεγμένοι, να το πούμε, έτσι συνέχισε να αναπαράγει την ίδια συμπεριφορά. Και αυτό είναι ένα από τα μικρά παραδείγματα που μπορούμε να πούμε. Υπάρχουν πάρα πολλά. Οκ, χτίζοντας πάνω σε αυτόν, εμένα μου ακούγεται κάπως σαν αδικία αυτή. Εάν ένα σύστημα σαν αυτό αδικήσει έναν πολίτη, ποιος φέρει την ευθύνη, ποιος φταίει? Πολύ καλή ερώτηση. Διότι αν ένα σύστημα αδικήσει έναν πελάτη, ένα σύστημα μιας εταιρείας, γνωρίζουμε τι θα γίνει, έτσι, θα φταίξει η εταιρεία όπως και να έχει, λόγω του ότι ο ίδιος ο πελάτης, στο τέλος της ημέρας, αυτό θα είναι το αντίκτυπο της εταιρείας. Έτσι, ο ίδιος ο πελάτης ή οι πελάτες της, ακούγοντας αυτόν το περιστατικό, είτε θα απομακρυνθούν είτε θα αλλάξουν συμπεριφορά απέναντι στη συγκεκριμένη εταιρεία. Όταν τώρα μιλούμε όμως για ένα σύστημα το οποίο πλέον είναι σε κρατικό επίπεδο, έτσι, ή στο δημόσιο, ας το πούμε, στη δημόσια σφαίρα, τότε αυτό το σύστημα πλέον όταν λασάνεται για μια μερίδα κόσμου. Σωστά. Και πλέον αυτό δεν είναι απλώς κάτι που είναι ένα σφάλμα, είναι κάτι θεσμικό. Είναι κάτι που πρέπει να αξιολογήσουμε με διαφορετικό τρόπο. Πρέπει να υπάρχουν και οι κατάλληλες υποδομές νομικές για να μπορεί το κράτος να λογοδοτήσει ορθά για να μην περιορίζει ουσιαστικά τις ελευθερίες του λαού. Διότι στο τέλος της ημέρας θα περιοριστούν οι ελευθερίες του λαού κάνοντας ένα σφάλμα, ενώ σε μια εταιρεία θα περιοριστεί κάτι συγκεκριμένο, τέλος πάντων, ίσως που μπορεί να προσφέρει αυτή η εταιρεία ή ο οργανισμός. Μια υπηρεσία, Οπότε, αν ο πελάτης μπορεί να αλλάξει την υπηρεσία. Είναι το ανοιχτό παρασταζάρι που λέμε. Ακριβώς. Ενώ στο κράτος είναι συγκεκριμένο. Ναι, πρέπει να φύγεις από τη χώρα. Ναι, πλέον μιλάμε για ανθρώπινα δικαιώματα, για αξίες, που είναι πολύ σοβαρά και πρέπει το κράτος να έχει τις ανάλογες προϋποθέσεις θεσμικές και νομοθεσίες που να μπορούν να καλύψουν αυτόν το κενό. Δηλαδή πρέπει να υπάρχουν κάπως, ας πούμε, πρόνοιες για αυτόν το... Φυσικά. Και πάντα θα έλεγα ανθρώπινη εποπτεία. Έτσι. Διότι τέτοιου είδους ζητήματα που επηρεάζουν τις ζωές των ανθρώπων πρέπει να υπάρχει μια μορφή ανθρώπινης εποπτείας. Δηλαδή να μην είναι ένα σύστημα πλήρως αυτοματοποιημένο που αυτοματοποιεί τέλος πάντων μια διαδικασία και παίρνει απόφαση από μόνο του. Πρέπει να υπάρχει ενδιάμεσα η ανθρώπινη εποπτεία. Δηλαδή ένας άνθρωπος ή μια ομάδα ανθρώπων ή εμπειρογνωμόνων που θα αξιολογούν αυτό το αποτέλεσμα που δίνει το εργαλείο, το οποιοδήποτε αλγοριθμικό σύστημα ή AI, ούτως ώστε να πούν «OK, αυτό σφαλεί για κάποιο λόγο» ή απλώς το συμβουλεύομαι και θα καταλήξω με το δικό μου ανθρώπινο κριτήριο στο αποτέλεσμα. Ένας πολίτης πιστεύεις εσύ ότι έχει το δικαίωμα να γνωρίζει πως πάρθηκε μια απόφαση που τον αφορά? Φυσικά και θα πρέπει να γνωρίζει. Και αυτό θα έλεγα θα πρέπει να γίνεται είτε σε κρατικό επίπεδο είτε και στο επίπεδο της εταιρείας. Σωστά. Τώρα, σε κρατικό επίπεδο, εντάξει, πρέπει να αρχίσουμε να δουλεύουμε έτσι το μυαλό μας προς την έννοια του algorithmic explainability. Μάλιστα. Δηλαδή, αλγοριθμική επεξηγηματικότητα. Πώς μπορεί αυτό το μαύρο κουτί που υιοθετούμε αλόγιστα πολλές φορές να εξηγηθεί ως προς τη συμπεριφορά του. Πώς μπορεί να εξηγηθεί αν είναι μαύρο κουτί? Πώς μπορεί να επεξηγηθεί? Καταρχάς, μπορούμε να πούμε ότι ωραία, μου έδωσες αυτόν το input, ανάλυσα αυτά τα δεδομένα με βάση συγκεκριμένα με βάση συγκεκριμένα κριτήρια, με βάση συγκεκριμένες διαδικασίες, κατάληξα σε αυτό.
Αυτό το explainability δεν είναι εύκολο. Εξαρτάται αναπερίπτωση και πρέπει να μελετηθεί αναεφαρμογή. Έτσι. Δηλαδή διαφορετικά θα εξηγήσεις ένα σύστημα, για παράδειγμα τράπεζας, του πώς κατάληξες στο να σου δώσω δάνειο ή να μην σου δώσω δάνειο, γιατί σε βάζω σε ψηλό ρίσκο και γιατί σε έβαλα σε ψηλό ρίσκο. Σε έβαλα σε ψηλό ρίσκο γιατί αυτά και αυτά τα δεδομένα βλέπω και κάπως έτσι κατέληξα σε αυτήν την απόφαση. Τώρα πολύ ράφλη αυτά που λέμε, έτσι. Ναι. Αντίστοιχα σε άλλους τομείς, είτε αυτό είναι σε κρατικό επίπεδο, είτε σε οτιδήποτε, για παράδειγμα για ένα επίδομα, αν χρειαστεί τέλος πάντων μια επεξηγηματικότητα, να λεχθεί ότι κάπως έτσι έκρινε το σύστημα, αυτά τα δεδομένα αξιολόγησε και ουσιαστικά εκεί είναι που έρχεται η ανθρωπίνη εποπτεία να ανακρίνει αυτήν την επεξηγηματικότητα, έτσι, και να τη δώσει και παρακάτω. Διότι χρειαζόμαστε ένα επίπεδο διαφάνειας επίσης. Δηλαδή η επεξηγηματικότητα είναι κάπως και λίγο συνυφασμένη με τη διαφάνεια. Η διαφάνεια είναι το πώς εκπαιδεύτηκε αυτό το σύστημα πρώτιστα, έτσι. Ναι. Σε ποιο dataset εκπαιδεύτηκε ή ποιοι ήταν οι κανόνες ίσως που εκπαιδεύτηκε στην αρχή, ποιοι είναι οι κανόνες που το διέπουν ή πώς εξελίχθηκε στην πορεία με τη διάδραση με τον κόσμο, αν είναι κάτι που αλλάζει στην πορεία ή εξελίσσεται. Οπότε όλα αυτά είναι μέρος της ομπρέλας του transparency and explainability που θα πρέπει να υπάρχει στον κόσμο, στο βαθμό βέβαια που μας επιτρέπεται, έτσι. Διότι πολλές φορές ένα άλλο άκρο στο transparency μπορεί να βλάπτει το όλο εγχείρημα. Τι εννοώ, σε ένα οργανισμό για παράδειγμα, αν το δούμε σε μια εταιρεία, μπορεί να έχει ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα με το πώς αυτό το AI έχει χτιστεί ή για παράδειγμα πώς αυτό το AI κάνει το reasoning του. Ίσως κάποιες τεχνικές λεπτομέρειες δεν θα πρέπει να εξηγηθούν ή να διαμοιράζονται αυτές τις πληροφορίες με τον κόσμο λόγω του ότι είναι η πνευματική ιδιοκτησία στο πέντο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα του ίδιου του οργανισμού. Εντάξει, αυτό είναι. Υπάρχει... Οπότε πρέπει να υπάρχει μια λεπτή γραμμή μεταξύ των δύο, αλλά να υπάρχει μια πρώτη διαφάνεια. Εσείς θα δεχόσασταν έτσι έναν μαύρο κουτί σε κρίσιμες κρατικές αποφάσεις? Δηλαδή, νομίζω απάντησες στην αυτήν την ερώτηση, αλλά όπως λένε και πολλοί πολιτικοί ή οτιδήποτε, εμείς θα. Ναι. Εγώ θα ήθελα πρώτα να μου πεις αν θα το δεχόσουν ή αν δεν θα το δεχόσουν, πώς θα το κατάφερνες αυτό το επιχείρημα. Πάρα πολύ καλή ερώτηση σου. Καταρχάς να πω ότι ωραία. Από τη μία δεν δεχόμαστε black box νόμους. Γιατί να δεχτούμε black box συστήματα ή αλγορίθμους. Έτσι. Οπότε θα έλεγα ότι αυτό το black box πρέπει να βρούμε τρόπο, αν θα υιοθετηθεί, να έχει τις απαραίτητες δικλείδες που χρειάζονται για να μπορεί να μας εξυπηρετά στο τέλος της ημέρας ως κράτος και να εξυπηρετά και το λαό με κάποιες αξίες, έχοντας AI ethics, την ομπρέλα του AI ethics υπόψη, ούτως ώστε να μπορούμε να προβάλλουμε βελτίωση και όχι στο τέλος της ημέρας να, όπως είπα και πριν, να βελτιώσουμε κάτι που στο τέλος θα είναι χειρότερο από προηγουμένως. Ναι. Έτσι. Ναι. Η επόμενη ερώτηση νομίζω την έχεις απαντήσει. Το όριο μεταξύ της καινοτομίας και της δημοκρατικής διαφάνειας, η οποία είχες πει ότι... Ακριβώς. Υπάρχει μια λεπτή γραμμή μεταξύ των δύο και εντάξει, είναι εδώ που η καινοτομία σαφώς και παίζει ρόλο και πρέπει να την έχουμε υπόψη. Όμως η διαφάνεια πρέπει να είναι κάπως έτσι συνυφασμένη με την καινοτομία, ούτως ώστε να τρέχουν παράλληλα, ας το πούμε, χωρίς η μια να επηρεάζει την άλλη. Μάλιστα. Και να είναι στο επιθυμητό επίπεδο που χρειάζεται.
περί κράτους. Δηλαδή, πιστεύεις ότι έναν κράτος κινδυνεύει περισσότερο όταν υιοθετεί το AI παρά μια εταιρεία που υιοθετεί το AI, και γιατί? Είναι αυτό που είπα πριν ουσιαστικά, ότι πλέον γίνεται θεσμικό το θέμα. Διότι στην εταιρεία μπορεί εύκολα ένας πελάτης να αλλάξει οργανισμό, να αλλάξει το προϊόν με κάποιον άλλο. Όμως το κράτος δεν μπορεί να το αντικαταστήσεις, προφανώς. Ζεις αυτό. Οπότε αν πρέπει το πρόβλημα πλέον γίνεται θεσμικό, όπως έχω ξαναπεί, και πρέπει να δούμε ποιες μερίδες κόσμου επηρεάζει αυτό, πώς και γιατί. Μάλιστα. Ωραία, θα πάμε σε μια ερώτηση λίγο δύσκολη, controversial. Έχει η Κύπρος την τεχνογνωσία να ελέγξει τέτοια συστήματα? Κοίταξε. Θα έλεγα ότι καταρχάς θεωρώ ότι έχουμε αρκετά καλό ανθρώπινο δυναμικό. Υπάρχουν πολύ αξιόλογα άτομα στην Κύπρο. Δυστυχώς δεν καταφέρνουμε πολλές φορές να τα κρατήσουμε αυτά τα άτομα. Γιατί? Λόγω του ότι υπάρχει έλλειψη κινήτρων ίσως για να μείνουν στη χώρα, για να προχωρήσουν στο τεχνολογικό κομμάτι πάντα μιλώντας. Εάν σαν Κύπρος καταφέρουμε, διότι είμαστε πίσω, αν σαν Κύπρος καταφέρουμε να προσελκύσουμε αυτά τα μυαλά, τότε θεωρώ ότι θα δούμε κάτι πολύ σπουδαίο. Διότι σαν μικρός τόπος θεωρώ ότι είναι και ευκαιρία να πειραματιζόμαστε σε εισαγωγικά σε κάποια πράγματα με ένα πιο, να το πω, ασφαλής τρόπο. Σαν μια startup δηλαδή. Σαν ένα startup, σαν ένα sandbox, έτσι, Μάλιστα. που μπορούμε να βελτιώσουμε, να δούμε, να ελέγξουμε, να υπάρχει ένα feedback loop ίσως και τότε να υιοθετούμε σωστά τα πράγματα, σωστά την τεχνολογία. Στο επίπεδο που βρισκόμαστε τώρα δεν θα έλεγα ότι έχουμε σωστή κατεύθυνση γενικότερα. Βλέπουμε ότι υιοθετούμε όντως συστήματα και πόσο μάλλον συστήματα τεχνητής νοημοσύνης που είδα τελευταίως, ιδιαίτερα στον τομέα των LLMs, έτσι, που άρχισαν να υιοθετούνται σαν μαύρο κουτί. Μάλιστα. Και ποιος ξέρει αν ήδη κατανοούν τι κάνουν. So βλέπουμε ότι υπάρχει ένα φάσμα δηλαδή, κάτι το οποίο μπορούμε να βελτιωθούμε. Πώς μπορούμε να βελτιωθούμε σε αυτό το κομμάτι για να φτάσουμε σε ένα επίπεδο το οποίο είναι επαρκής, τουλάχιστον για αυτά τα συστήματα ή γενικά, μιλώντας για την Κύπρο, δηλαδή τελειώνει ένας νέος τώρα τη σπουδή του, την τέχνη του, το οτιδήποτε. Πώς μπορούμε να κρατήσουμε αυτόν τον κόσμο, δηλαδή ποιες είναι κάποιες ενέργειες που αν σου δίνει κάποιος το κουμπί, τα κλειδιά που λέμε της χώρας, τι θα έκανες εσύ, ποιες θα ήταν αυτές οι ενέργειες για να βοηθήσεις να κρατήσουμε αυτά τα άτομα, να βοηθήσει να αναπτυχθεί η οικονομία της Κύπρου, η οποία, όπως και να το κάνουμε, τα τελευταία χρόνια ήταν ο τουρισμός. Ισχύει. Και κάποιες εταιρείες οι οποίες είχαν έρθει στην Κύπρο χαμηλής φορολογίας, το οποίο δεν είναι κακό, αλλά δεν έχουμε και τις δικές μας εταιρείες και καινοτομία η οποία θα σπρώξει, θα οθήσει αυτόν τον τόπο να καταφέρει πράγματα τα οποία πιστεύω ότι μπορεί εντυπωσιακά. Σαφώς. Αν είχα τα κλειδιά, πολύ ωραία ερώτηση. Είναι αυτό ουσιαστικά που έτσι περιγράφεις από τα λόγια σου. Αν το ακούσεις, ουσιαστικά μας υπολείπονται τι, υποδομές. Σωστά. Ναι. Οι υποδομές και τα κίνητρα, θα έλεγα. Δηλαδή θα σκεφτόμουν κάποια συγκεκριμένα τέλος πάντων μέτρα ή δράσεις ή σχέδια τα οποία ενισχύουν αυτές τις υποδομές, τις τεχνολογικές υποδομές στην Κύπρο, ούτως ώστε να γίνουμε ένα τέλος πάντων hub, ας το πούμε tech hub,
στην περιοχή μας, ούτως ώστε να υπάρχει και λόγος για τους έξω να μας κοιτάζουν ως tech hub, έτσι, και να κρατούμε το ίδιο μας το ανθρώπινο δυναμικό μέσα. Τώρα, υπάρχει και το ανθρώπινο δυναμικό που μπορεί να θέλει να προβάλλει κάτι σε θέμα καινοτομίας στην τεχνολογία. Γι' αυτό το δυναμικό εγώ θα έδινα κάποια, τέλος πάντων, να το πω κίνητρα, να το πω επιχορηγήσεις, ίσως επένδυση ουσιαστικά σε αυτό, ούτως ώστε να μπορούν να αναπτύξουν τις δικές τους νεοφυείς επιχειρήσεις αρχικά, να έλξουν κεφάλαια, ίσως και εντός, ίσως και εκτός της χώρας, και να χτίσουμε εκ των έσω κάτι καινούριο. Κάτι που θα μας πάρει μπροστά σαν κοινωνία γενικότερα. Γιατί αυτό προφανώς θα υποφελέσει ολόκληρον το λαό, την οικονομία και έπειτα και τα οποιαδήποτε κρατικά, τέλος πάντων, συστήματα. Δηλαδή, αύριο μεθαύριο θα εμπιστευόμαστε ίσως και περισσότερο τους δικούς μας ανθρώπους, τις δικές μας καινοτομίες να τις εντάξουμε σε πολιτικό επίπεδο, σε κρατικό επίπεδο, να πω, στο δημόσιο. Θεωρώ ότι είναι τα δύο ουσιαστικά πράγματα που πρέπει να γίνουν. Η υποδομή άρα και τα κίνητρα, η τεχνολογική υποδομή, η επένδυση εκεί και η επένδυση για τα κίνητρα αυτών των ανθρώπων που θέλουν να κάνουν κάτι καινούργιο, να δοκιμάσουν αυτό. Γιατί όπως είπαμε μπορούμε να είμαστε το τέλειο sandbox. Σωστά. Και εσύ γιατί πιστεύεις ότι αυτό που εξηγείς εσύ, αυτή η λύση, είναι ωραία λύση. Είμαι σίγουρος όμως ότι το έχουν σκεφτεί και άλλοι πριν. Γιατί αυτόν δεν έχει υλοποιηθεί εδώ και πολλά χρόνια? Ναι. Γιατί δεν είναι σαν να έχουμε πει ότι μιλάμε για μια τεχνολογία η οποία είναι 2 χρόνων και απλά εντάξει παίρνει το χρόνο της να έρθει. Δηλαδή μιλάμε για μια χώρα, μια οικονομία η οποία υστερεί, χωρίς να είμαι κακός, γιατί αγαπώ τον τόπο μου, στα πάντα. Εκτός στον τουρισμό. Είμαστε πολύ καλοί στον τουρισμό. Προφανώς. Λίγο κλέφτες κάποιες φορές, αλλά εντάξει. Γιατί δεν έχει γίνει αυτό? Πολύ καλή ερώτηση, πολύ καλή παρατήρηση που νομίζω ότι το παρατηρούμε. Όπως και να έχει, θέλοντας και εμείς, το ζούμε καθημερινά. Στην Κύπρο, εντάξει, παρατηρούμε ότι αρκετά πράγματα έρχονται καθυστερημένα. Τώρα ο λόγος είναι το γιατί. Είναι αξιοπεριέργειας, δηλαδή νομίζω είναι το που κοιτάμε στη συγκεκριμένη στιγμή. Δηλαδή αν αυτοί που διοικούν τη συγκεκριμένη στιγμή κοιτάζουν αλλού ή κοιτάζουν άλλα συμφέροντα ή τα δίνουν σε άλλα συμφέροντα, τότε πώς θα πάμε μπροστά? Όταν μας εξυπηρετεί το να φέρουμε κάποιον από έξω να μας κάνει μια δουλειά ή αν μας εξυπηρετεί περισσότερο το να ακολουθούμε τους ίδιους και τους ίδιους, ακόμα και αυτούς που ήρθαν από έξω και βρίσκονται στη χώρα μας. Όμως, για αυτόν τον λόγο εμείς εξακολουθούμε να ακολουθούμε την εμπειρία τους και να τους φέρνουμε μέσα, να μας βοηθούν στα διάφορα του κράτους. Εντάξει, νομίζω είναι εκεί που υπάρχει ένα, να το πω τείχος, να το πω εμπόδιο, να το πω ένα φίλτρο, το οποίο στερεί αυτήν την καινοτομία, αυτήν την προοπτική που θα μπορούσε να έχει η Κύπρος διαφορετικά. Αυτό που περιγράφεις είναι, με λίγα λόγια, είναι ότι λείπει η περηφάνεια κάποιων ανθρώπων, ίσως. κάποιων κομμάτων, κάποιων κυβερνήσεων, των οποιοδήποτε, βασικά όλων μέχρι τώρα, γιατί θα είχε γίνει κάτι. Λείπει αυτή η περηφάνεια, δηλαδή, πώς να το πω, δηλαδή, ήμασταν ανθρώποι. Έχουμε εγώ, νιώθουμε περηφάνεια για κάποια επιτεύγματα μας, για οτιδήποτε. Ακριβώς. Πολλές φορές μπορούμε να ακούμε τον εθνικό ύμνο για να νιώθουμε περηφάνεια. Είναι ο εθνικός ύμνος της Κύπρου. Μπορεί να είσαι στο εξωτερικό να το ακούσεις και να πεις της Κύπρου, δικός μου. Και νιώθεις περήφανος, είναι κάτι δικό σου. Είναι κάτι που ανοίγει σε εσένα. Δηλαδή, εγώ αυτή είναι η περιέργεια που έχω. Δηλαδή, αυτά τα οποιαδήποτε άνθρωποι σε αυτήν την περίπτωση, δηλαδή δεν νιώθουν, ας πούμε, ότι τους λείπει
κάτι, αυτή η περηφάνεια δεν θέλουν να νιώσουν και αυτοί περήφανοι. Δηλαδή, νομίζω είναι ανθρώποι και αυτοί που πιστεύω ότι θα ήταν κάτι που όντως θα τους χαροποιούσε. Δηλαδή, αυτό μου κάνει εμένα εντύπωση. Γιατί να λείπει αυτό το πράγμα, δηλαδή, υπάρχουν κάποια άλλα κίνητρα που είναι πιο δυνατόν το συναίσθημα παρά αυτό και απλά νικάει αυτό. Δεν θα τα έλεγα. Εντάξει, ίσως είναι μια μορφή κινήτρων, αλλά είναι αυτό που ονομάζουμε συμφέροντα. Μάλιστα. Δηλαδή, στο τέλος της ημέρας, το συμφέρον για κάποιους κύριους ίσως που κυβερνούν, να το πω έτσι αφαιρετικά, μπορεί να είναι δυνατότερο, έτσι, ή να τους παρουσιάζεται ότι είναι η πιο σωστή επιλογή τη δεδομένη στιγμή. Και εντάξει, είναι αυτό που θα έλεγα ότι ίσως αγνοείται η οποιαδήποτε περηφάνεια θα μπορούσαν να αναλογιστούν αν έκαναν το αντίθετο. Μάλιστα. Η επόμενη μου ερώτηση οδηγάει και σε μια άλλη ερώτηση που θέλω να πάω. Πάμε λίγο έτσι πίσω στο AI, αλλά θα γυρίσουμε και σε αυτόν. Πιστεύεις ότι υπάρχει κίνδυνος να αυτοματοποιήσουμε με το AI απλώς τα λάθη της γραφειοκρατίας? Και τι εννοώ με αυτό? Σε κάποιες μεγάλες εταιρείες, ας πούμε, για να δώσω ένα παράδειγμα το οποίο μπορεί να καταλάβει ο κόσμος πιο εύκολα. Σε κάποιες μεγάλες εταιρείες μπορεί να μιλάμε καν για AI, μπορεί να μιλάμε γενικά για τεχνολογία. Δηλαδή, μπορεί να ξεκινήσουν με έναν αριθμό πελατών, ας πούμε, μπορεί να έχουν 2.000 πελάτες, να έχουν έναν σύστημα τεχνολογικό το οποίο δουλεύει για τους 2.000 και μετά να έχουν 5-10.000 πελάτες και το λεγόμενο scaling που λέμε δεν κάνει scale το σύστημα, δηλαδή δεν μπορεί να ανταπεξέλθει στους περισσότερους πελάτες και απλά λένε να βάλουμε και άλλα σερβερ, να βάλουμε και άλλους υπολογιστές για να μπορούν να κρατήσουν το φορτίο. Και ας πούμε μπορεί να είχες 5 υπολογιστές, ας πούμε, και να κρατούσαν τους 2.000 πελάτες και τώρα να βάλεις 100, δηλαδή μιλάμε 20 φορές περισσότερους υπολογιστές και να μην μπορούν να δεχτούν 2 φορές το φορτίο. Και είναι το λεγόμενο scaling. Και ποιο είναι το θέμα που προσπαθώ να δείξω εδώ? Είναι ότι σε αυτήν την περίπτωση δεν πρέπει απλά να βάλουμε περισσότερους υπολογιστές, πρέπει απλά να φτιάξουμε το υφιστάμενο σύστημα, να το καθαρίσουμε, να φτιάξουμε τα λάθη για να μπορεί να δουλέψει με τους 5 υπολογιστές και να δουλέψει και για 10 και για 20.000 ανθρώπους και μετά μπορείς να προσθέσεις τους υπολογιστές. Και γι' αυτό έρχομαι πίσω στο θέμα της γραφειοκρατίας. Δηλαδή αυτό νομίζω είναι το παράλληλο που μπορώ να δώσω, ότι αν δεν φτιάξουμε κάποια πράγματα πρώτα, δεν πρέπει να φτιάξουμε κάποια πράγματα πριν βάλουμε την τεχνητή νοημοσύνη μέσα για να μας αυτοματοποιήσει κάποια πράγματα? Σίγουρα. Αυτό που λες εσύ είναι το τεχνικό κομμάτι. Στο τεχνικό κομμάτι σίγουρα χρειαζόμαστε κάποιες βελτιώσεις, όπως το περίγραψες. Θα έλεγα όμως ότι μπορεί να χρειαζόμαστε βελτιώσεις σε ένα άλλο επίπεδο. Στην ίδια διαδικασία που ακολουθείται ήδη. Σωστά. Οπότε, αν στο τέλος της ημέρας βάλουμε απλά έναν AI, ένα σύστημα για να ακολουθεί την ίδια διαδικασία, μπορεί να είναι και χειρότερο. Μπορεί για το ίδιο το σύστημα να μην υπάρχει αυτό το νόημα, να υπάρχει αυτή η διαδικασία. Οπότε πρέπει να αναλογιστούμε κάτι καινούργιο. Πως αυτό το σύστημα θα εφαρμοστεί και γιατί. Έτσι. Γιατί το χρειάζομαι καταρχάς για τη συγκεκριμένη διαδικασία. Τι θέλω να αυτοματοποιήσω? Τι θα με ωφελέσει στο τέλος της ημέρας? Εντάξει, είναι ερωτήματα που διέπουν όχι μόνο τις επιχειρησιακές, να το πω, διαδικασίες της υπόθεσης, όσο και τις τεχνικές, όπως ανέφερες. Υπάρχει και το νομικό πλαίσιο παράλληλα που πρέπει να υποστηρίζει αυτά τα δύο. Μάλιστα. Θες να πεις έτσι λίγο η Κύπρος που βρίσκεται σήμερα περί του τεχνολογίας και μπορεί να πούμε και περισσότερο περί του AI? Εντάξει, το που βρίσκεται σήμερα η Κύπρος σαν Κύπρος, υπάρχουν βήματα που γίνονται προς θετική κατεύθυνση, όμως ίσως να μην είναι αρκετά. Ίσως να θέλουμε περισσότερα. Τα περισσότερα βήματα ίσως τα βλέπουμε από ξένες εταιρείες που έρχονται, όπως είπες,
πρωτήτερα που έρχονται στην Κύπρο. Ουσιαστικά να πούμε ότι μέχρι ένα σημείο ίσως βελτιώνουν το οικοσύστημα εδώ που δημιουργείται της τεχνολογίας. Όμως εγώ προσωπικά θα ήθελα να δω περισσότερους Κύπριους hands-on σε αυτό. Περισσότερες κυπριακές, να το πω, πρωτοβουλίες γύρω από αυτό, διότι σε αυτόν το επίπεδο βρισκόμαστε πίσω. Αν το δούμε σε... Τώρα μιλάμε για καινοτομικό κομμάτι. Για καινοτομικό κομμάτι. Αν βγάλουμε από το σύνολο τους έξω που ήρθα στην Κύπρο στο δικό μας οικοσύστημα, τότε είμαστε πίσω. Μάλιστα. Πάνω σε αυτό το κομμάτι θέλω να σχολιάσω και να πω κάτι το οποίο ήταν δική μου παρατηρήση. Θέλω να δω και δική σου άποψη. Μπορεί να είναι τώρα περί AI, μπορεί να είναι γενικά περί τεχνολογίας. Εγώ θεωρώ περί τεχνολογίας γενικά, περί καινοτομίας, περί βιομηχανίας. Στην Κύπρο έχουμε αυτόν την νοοτροπία, το mentality, την οποία καταλαβαίνω. Δηλαδή, προσπάθησα να την καταλάβω. Δεν θα πω απλά γιατί κάνει αυτός αυτό. Η οποία είναι πια το μέσο, το ρουσφέτη, το να κανονίσω τους δικούς μου. Ναι. Και μετά λέω, να κανονίσω τους δικούς μου. Γιατί θα κανονίσω τους δικούς μου? Για να πιάσω ψήφους. Βγάζει νόημα? Βγάζει νόημα. Είναι το σωστό? Όχι. Αλλά βγάζει νόημα. Το καταλαβαίνω. Μετά, πάμε στον πολίτη. Ο πολίτης. Θα ψηφίσω το κόμμα Α, δεν θα πω ονόματα. Ναι. Θα ψηφίσω το κόμμα Β. Θα ψηφίσω το κόμμα Γ. Γιατί το κόμμα Α είπε μου ο Ανδρέας, λέμε τώρα ένα τυχαίο όνομα, θα μου κανονίσει δουλειά στην κυβέρνηση. Στο κόμμα Β είπε μου ο Γιάννης ότι θα μου κανονίσει δουλειά στην τράπεζα ή οτιδήποτε. Ωραία. Πάλι το καταλαβαίνω, δεν το κατακρίνω. Γιατί? Δεν το κατακρίνω γιατί ο κόσμος επιλέγει αυτούς που θα τους βρουν δουλειά. Και πάω εγώ στην συνειδητοποίηση που έχω κάνει, να μου πεις αν συμφωνείς ή όχι. Αυτό γίνεται επειδή ζούμε σε μια χώρα η οποία οι δουλειές, ή τουλάχιστον οι καλές δουλειές, είναι μετρημένες. Αν ζούσαμε σε μια χώρα η οποία η καινοτομία ήταν το νούμερο 1, αν η βιομηχανία ήταν το νούμερο 1, θα είχαμε τόσες πολλές δουλειές που δεν θα έπρεπε να απλά να παρακαλείς, γιατί εγώ θεωρώ ότι το πράγμα είναι να παρακαλείς. Σαφώς. Γιατί να μου πει άλλος ψήφις με για να σου δώσω δουλειά. Θέλω παρακαλώ, αν είμαι καλός στη δουλειά μου, θα πάω να πιάσω απλά τη δουλειά μου. Απλά σε αυτήν την περίπτωση μπορεί να μην υπάρχει η δουλειά μου, γιατί ζω σε μια χώρα η οποία δεν έχει τις υποδομές όπως έχουμε πει. Ακριβώς. Θέλω τη δική σου άποψη πάνω σε αυτόν το point που έχω κάνει. Το σημείο. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Απόλυτα. Και δυστυχώς είναι η νοοτροπία του λαού που μέχρι στιγμής τον έχει οδηγήσει που τον έχει οδηγήσει. Έτσι. Έχει αναγκαστεί, ναι. Όμως βλέπουμε ότι ο ίδιος ο λαός επιλέγει και την ίδια του τη μοίρα με αυτόν τον τρόπο. Οπότε τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να σταματήσουμε να μην συνεχίζουμε αυτό το μοτίβο και να απαιτούμε ίσως από τους εαυτούς μας πρώτα, ας γίνουμε εμείς πρώτα η καινοτομία και ας προσπαθούμε πρώτα με τη δική μας δύναμη και μετά να το απαιτούμε από το κράτος να μας στηρίξει, διότι θα είναι για όφελος όλων. Οπότε θα έλεγα ότι τον πρώτο λόγο δεν τον έχει το κράτος, τον έχει ο πολίτης. Με τις επιλογές του, με τη συμπεριφορά του και με τα μυαλά που κουβαλά, να το πούμε έτσι, πιο λαϊκιστή. Διότι είναι αυτά τα μυαλά που στο τέλος της ημέρας θα επηρεάσουν το αποτέλεσμα. Όποιο και είναι αυτό. Ωραίο είναι και μου λες, Κυριάκο, ότι ξεκινά από τον πολίτη. Συμφωνώ, αλλά θεωρώ ότι είναι κάπως
δύσκολο να το αποδεχτεί, να ξεκινήσει να πάρει την πρωτοβουλία ο πολίτης. Γιατί μπορεί να σου πει, ναι, Κυριακό, πολλά ωραίο να ακούετε, πολλά καλό αυτό. Βλέπω το, αλλά είναι πιο μακροπρόθεσμο. Δηλαδή, εγώ τώρα έχω το πρόβλημα. Εγώ τώρα πεινώ. Εγώ τώρα δεν μπορώ να πληρώσω το ενίκιο μου. Γι' αυτό θα πληρώσω τον Γιάννη ή τον Ανδρέα για να μου βρει δουλειά στην κυβέρνηση, να κανονιστώ και να μην πεινάσω ποτέ. Πώς μπορείς να απαντήσεις σε εκείνους τους ανθρώπους, πώς μπορούν να το δουν πιο ξεκάθαρα ή πώς μπορούμε να βοηθήσουμε για να γίνει πιο εύκολο αυτή η μετάβαση. Εντάξει, αν θέλουμε αλλαγές, πρέπει να κάνουμε κάτι. Δηλαδή, αν δεν μπορεί κάποιος άλλος να μας φέρει ένα αλλαγή, πρέπει να το δοκιμάσουμε εμείς. Σωστά. Ναι. Πρώτο αυτό. Δεύτερο, θα έλεγα αυτό που περιγράφεις, εντάξει, είναι το κλασικό mindset που. Το κλασικό, να το πω κυπριακό mindset, που θέλει να μειώνει τα ρίσκα. Στο τέλος της ημέρας, τι είναι το ρουσφέτσι, πέραν των όποιων άλλων παραγόντων, είναι ότι μειώνουν το ρίσκο τους για να βολευτούν. Έτσι. Άρα αυξάνουν τις πιθανότητες τους σε ένα συγκεκριμένο στόχο. Πρέπει να αντιληφθούμε ότι τα ρίσκα, ναι, θα υπάρχουν. Πάντα υπάρχουν ρίσκα σε όλα τα πράγματα. Αυτό που πρέπει να κατανοήσουμε είναι ότι χωρίς ρίσκο δεν υπάρχει καινοτομία, δεν υπάρχει πρόοδος, δεν υπάρχει το κάτι διαφορετικό, άρα ούτε η αλλαγή θα έρθει. Οπότε, θέλουμε να συνεχίσουμε με τα ίδια, θέλουμε να κοιτάζουμε στο πριν, στο πίσω, να ζούμε στο παρελθόν. Εντάξει, είναι επιλογή του κόσμου αυτό να το κάνει. Όμως έχω μια μικρή ελπίδα μέσα μου ότι τουλάχιστον οι γενιές μας, από τους millennials θα έλεγα και μετά, ίσως θα αρχίσουμε να βλέπουμε ένα διαφορετικό mindset. Νομίζω ήδη αρχίσαμε να το βλέπουμε να εξελίσσεται, ίσως σε δειλά βήματα, όμως έχω μια ελπίδα ότι αυτό σιγά σιγά, όπως και να έχει, θα το αλλάξει ο χρόνος. Αυτό που πρέπει να κάνουμε σαν κοινωνία είναι να το αγκαλιάσουμε σιγά σιγά και να μην το δαιμονοποιούμε. Διότι τα ρίσκα θα υπάρχουν. Η αλλαγή δεν μπορεί να έρθει χωρίς ρίσκα. Ισχύει αυτό. Δηλαδή αυτό που περιγράφεις είναι να νιώσουμε, να το πω με λίγες προτάσεις, να νιώσουμε περήφανοι. Ναι, ακριβώς. Να το κάνουμε δικό μας και να μην φοβόμαστε και απλά να πούμε ότι θα είμαι μέρος της αλλαγής και όχι να πούμε όχι, εγώ είμαι για πιο μικρά πράγματα. Όχι, μαζί θα γίνει αλλαγή. Δηλαδή πρέπει να νιώσουμε μια περηφάνεια, να νιώσουμε ότι έχουμε την ικανότητα και έχουμε τη φωνή. Όντως, να μην ακούγεται αυτό το κλισέ ότι έχεις φωνή, αυτό που λένε έχεις φωνή να πάει να ψηφίσεις. Όχι, πρέπει να αλλάξει αυτό. Πρέπει να υπάρξει όντως η φωνή που θα μεταφραστεί σε αλλαγή. Όντως θα υπάρξει αλλαγή. Ακριβώς. Και για αυτή τη φωνή όλοι εμείς αποτελούμε τα κύτταρά της. Σωστά. Οπότε πρέπει να αναλογιστούμε την ευθύνη που έχουμε για να ακουστεί όσο δυνατά αυτή η φωνή. Ή να ακουστεί με τον τρόπο που πρέπει. Σωστά. Έχοντας μιλήσει για αυτά τα θέματα, πιστεύεις ότι η ρύθμιση πρέπει να έρθει πρώτα ή η καινοτομία? Αυτό, εντάξει, μπορεί να το βάλουμε στο AI ή μπορεί να το βάλουμε γενικά στην Κύπρο. Κοίταξε, η ρύθμιση πρέπει να έρχεται, θα έλεγα, παράλληλα με την καινοτομία. Δεν είναι κάτι που αποκλεί το έναν το άλλο. Μπορεί να το αποκλείσει αν το δούμε individually το κάθε θέμα. Και χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης με το AI Act, που ουσιαστικά τι κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση? Είναι η πρώτη στον κόσμο που υιοθέτησε που ουσιαστικά δημιούργησε ένα ρυθμιστικό πλαίσιο για την τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό το ρυθμιστικό πλαίσιο ουσιαστικά τι λέει? Ότι δεν λέει ότι αποτρέπω την καινοτομία, όχι. Λέει την επιτρέπω όμως με προϋποθέσεις και ελέγχους σωστούς, με σωστά εργαλεία, με σωστή θεσμοθέτηση. Οπότε θα έλεγα ότι παράλληλα πρέπει να τρέχουν αυτά τα δύο και όχι ερήμην του ενός με του άλλου.
Και είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτή η προσπάθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης που τους αποτελεί πρωτοπόρους. Πώς μπορούμε εμείς ως Κύπρος να προσελκύσουμε σοβαρών τεχνολογικών ταλέντων? Και όταν λέω να προσελκύσουμε, δεν εννοώ απαραίτητα θα έρθουν από την ΑΒΓ χώρα σε αυτήν, στο δικό μας τον τόπο. Μπορεί αυτό να σημαίνει και να προσελκύσουμε γενικά, είτε να παραπέμψουμε να σπουδάσουν, είτε να δώσουμε αυτό που είπαμε πριν, το κίνητρο ή τις ευκαιρίες να έρθουν πίσω σε αυτήν τη χώρα να δουλέψουν. Πώς το κάνουμε αυτό? Πολύ καλή ερώτηση. Θα έλεγα ότι πρέπει να εξελογηθούν διάφορα πράγματα. Δεν έχω την χρυσή λύση, να το πω, του πώς μπορεί να γίνει αυτό. Είπαμε ότι χρειάζονται κίνητρα, χρειάζεται να βελτιωθεί ίσως το πλαίσιο, το οικοσύστημα μας, έτσι, ή το τεχνολογικό οικοσύστημα, για να μπορούν να έρθουν αυτά τα ταλέντα πίσω στην Κύπρο, να τα προσελκύσουμε ή να προσελκύσουμε και ξένα ακόμη ταλέντα. Αυτό θα ήταν ένα ευτύχημα επίσης, ούτως ώστε να έχουμε αυτόν το κράμα εμπειρίας για να βελτιώσουμε το σύνολο του οικοσυστήματος και να ανταλλάξουμε τεχνογνωσία. Μάλιστα. Και με τους ίσως πιο έμπειρους ή άλλα άτομα εκτός του δικού μας κύκλου σαν Κύπρος, αλλά να ανταλλάξουμε και εμπειρίες και, ας το πω, φιλοσοφία όσον αφορά το χτίσιμο της καινοτομίας, το χτίσιμο αυτών των ευκαιριών και της τεχνολογίας κατ' επέκταση. Είχαμε μιλήσει και είχαμε αναφέρει στην αρχή ότι μπορεί να υπάρχει λίγο φόβος περί του AI και το τι μπορεί να σημαίνει αυτό γενικά για τις δουλειές. Εσύ πιστεύεις ότι θα χαθούν περισσότερες δουλειές ή θα δημιουργηθούν περισσότερες δουλειές λόγω αυτής της καινοτομίας αυτού του AI? Η απάντηση είναι εξαρτάται πώς θα εφαρμοστεί. Δηλαδή, θεωρώ ότι κάποιες δουλειές, ναι, μπορεί να απλοποιηθούν σε εισαγωγικά ή δεν θα τις κάνει takeover το AI, απλά θα εξελιχθούν. Από την άποψη είναι ότι το AI θα πρέπει να το βλέπουμε ως εργαλείο, όπως είπα και αρχικά, ούτως ώστε να βελτιώσουμε το αποτέλεσμα που παράγουμε μέσω αυτής της δουλειάς, μέσω αυτής της εργασίας, τέλος πάντων, που προσπαθούμε να βελτιστοποιήσουμε. Πρέπει να το δούμε έτσι. Τώρα, κάποιοι οργανισμοί ίσως το βλέπουν ότι θα έχω λιγότερους υπαλλήλους, άρα λιγότερο κόστος, άρα αντικαθιστώ περισσότερο με AI. Εντάξει, αυτό έχει ρίσκα όμως. Δηλαδή, σε αρκετά πράγματα δεν μπορούμε να πούμε ότι το AI θα μπορεί να είναι πανταχού παρόν, να το πω έτσι, και θα μπορεί να έχει output χωρίς ρίσκο για τον ίδιο τον οργανισμό. Θα χρειάζεται, όπως είπαμε, η ανθρώπινη εποπτεία, τουλάχιστον σε αρκετούς τομείς. Ναι. Οπότε θεωρώ ότι θα εξελίξει τον τρόπο που δουλεύουν κάποια επαγγέλματα και αυτό απαιτεί έτσι και λίγο, όχι λίγο, απαιτεί αρκετό awareness από τους ανθρώπους που θα το χρησιμοποιούν στα συγκεκριμένα επαγγέλματα και τον τρόπο τον οποίο θα το χρησιμοποιούν. Δεν θεωρώ ότι θα κάνει takeover τις δουλειές όπως πολλοί φοβούνται. Ίσως να δούμε να γίνεται σε κάποιο βαθμό, ίσως αρχικά με τον τρόπο που θα το εφαρμόσουν κάποιοι, όμως μετά πραγματικά πιστεύω ότι θα έρθει να εξελίξει το εργασιακό τομέα και ίσως ανοίξει και θέσεις στο τέλος της ημέρας που να είναι διαφορετικές. Που να μην μπορούμε να σκεφτούμε τώρα τι θέσεις είναι απαραίτητες για να εργοδοτηθεί κόσμος για τα συγκεκριμένα. Διότι βρισκόμαστε σε να το πω, ένα σημείο γκαμπής τώρα που ανακαλύπτουμε ακόμη αυτόν το shift. Ναι. Να σου πω εγώ τη δική μου άποψη. Νομίζω έχει βάση αυτό που λες. Ας το δώσουμε ένα παράδειγμα. Ναι. Πες ότι υπάρχει μια εταιρεία η οποία έχει προγραμματιστές. Μιλάω για προγραμματιστές γιατί είναι ο τομέας μου. Πες ότι αυτή η εταιρεία
είναι οποιοδήποτε μέγεθος, έχει 20 προγραμματιστές και με το AI έχει γίνει πιο λειτουργική, έχει αυξηθεί η παραγωγικότητα και σε 2 χρόνια μπορεί να έχει 5 προγραμματιστές. Μπορεί όχι 0, αλλά 5. Ναι. Ωραία. Δηλαδή έχουν φύγει 15 προγραμματιστές. Ωραία. Θεωρητικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχουν χαθεί 15 δουλειές. Αλλά αυτό που πιστεύω εγώ ότι μπορεί να γίνει είναι ότι θα αυξηθούν οι εταιρείες. Γιατί παλιά μπορεί να ήθελες 20 developer και ήταν δύσκολο να πιάσεις 20 developer, να φτάσεις μέχρι αυτό το σημείο. Τώρα θέλεις μόνο 5 developer. So, εγώ πιστεύω ότι θα δημιουργηθούν και άλλες εταιρείες, ενώ τώρα είχαμε μία εταιρεία η οποία είχε 20, τώρα θα έχουμε 4 οι οποίοι έχουν από 5. Εγώ έτσι το βλέπω, έτσι πιστεύω. Άρα θα αυξηθούν και επιλογές στην αγορά. Σωστά, ναι. Παρά να υπάρχουν λίγες εταιρείες. Ακούω τη σκέψη σου, θα είναι ενδιαφέρον να το δούμε αυτό. Βέβαια, διερωτούμε και για τον αντίκτυπο που μπορεί να έχει μια τέτοια αλλαγή. Δηλαδή, αυξάνοντας τις επιλογές, πόσο θα αυξηθούν και τι αντίκτυπο θα έχει στην αγορά στο τέλος της ημέρας ή στην ποιότητα, θα έλεγα, που βγάζουν αυτοί οι οργανισμοί, οι εταιρείες με τη χρήση του εργαλείου. Ναι, ισχύει αυτό. Διότι αν στο τέλος ουσιαστικά βλέπουμε λίγο πολύ τα ίδια, ποια θα είναι η διαφορά που θα τους ξεχωρίζει? Θα είναι ένα ενδιαφέρον, μια ενδιαφέρον περίοδος να κοιτάξουμε το πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα και γι' αυτό είναι αλήθεια αυτό που λες μου δημιουργεί πολλά ερωτηματικά που θα ήθελα να τα βιώσω, να τα δω στην πορεία, να δω πώς θα εξελιχθεί. Απλά θα περιμένουμε για τον χρόνο να περάσει, αλλά... Ίσως και αρκετά, θα δούμε. Αρκετά, ναι. Ναι. Κανείς δεν μπορεί να προβλέψει αυτό. Όποιος πει ότι δεν μπορεί να προβλέψει, μάλλον είναι AI. Οι αλλαγές γίνονται ραγδαία, δεν μπορούμε να προβλέψουμε το τι μας μέλει με την τεχνολογία, οπότε ναι, προφανώς. Ακριβώς. Πώς μπορούμε, πιστεύεις εσύ, να προετοιμάσουμε τους νέους για το AI? Γενικά, αλλά μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα για την Κύπρο. Ναι. Γενικώς θα έλεγα ότι το AI πρέπει να αρχίζει πλέον να μπαίνει στη ζωή των ατόμων από νεαρή ηλικία. Πρέπει να μάθουν πώς μπορούν να επικοινωνούν μαζί του. Έτσι. Το λεγόμενο πάντως στην επιστήμη της πληροφορικής, prompt engineering. Να γνωρίζουν κάποια ίσως βασικά, να γνωρίζουν τα κακά που μπορεί να προκύψουν από αυτά τα συστήματα και τα καλά. Έτσι, να γνωρίζουν τα limitations, έτσι, μέχρι πού μπορεί να φτάσουν και πού να το λαμβάνουν υπόψη και πού όχι. Δηλαδή να καλλιεργηθεί αυτό το awareness, αυτή η κριτική σκέψη από νεαρή ηλικία, ούτως ώστε να μπορούμε αύριο μεθαύριο να λέμε ότι δεν δαιμονοποιούμε πλέον το AI, γιατί το γνωρίζουμε. Μάλιστα. Γνωρίζουμε τις δυνατότητες του, γνωρίζουμε τους περιορισμούς του και γνωρίζουμε ότι εμείς μπορούμε να το ελέγξουμε και όχι κανείς άλλος, όχι αυτό, εμάς. Αυτό είναι, θεωρώ, το κατά κόρον σκεπτικό που πρέπει να ακολουθούμε, ούτως ώστε να λέμε ότι έχουμε ένα εργαλείο που μας βελτιώνει τη διαβίωση ή μας βελτιώνει τις καθημερινές μας διεργασίες ή τη δουλειά μας. Όχι ένα εργαλείο που εξαρτώμαστε από αυτό ή που μας ελέγχει. Είναι πολύ σημαντικό, θεωρώ. Πρακτικά, πώς μπορεί να το κάνουμε αυτό? Δηλαδή, πώς μπορούμε να τους προετοιμάσουμε? Συγκεκριμένα μαθήματα από το σχολείο, από νεαρή ηλικία. Να ξεκινήσουμε από και την πιο, ας το πούμε, νεαρή τάξη, σιγά-σιγά, όσο γίνεται τέλος πάντων, ίσως και από δημοτικό. Δεν γνωρίζω τώρα τα logistics πίσω από αυτό και πώς μπορεί να γίνει. Όμως σίγουρα υπάρχουν τρόποι που εντάσσεις αυτόν το, πώς να το πω, την έννοια την αλγοριθμική ίσως, την έννοια του ότι μιλώ με ένα σύστημα, την έννοια του ότι πρέπει να το επικρίνω κάπως αυτό το σύστημα και να βάζω την κριτική μου σκέψη μπροστά ότι ωραία, ίσως αυτό δεν με βοηθά, ίσως αυτό είναι λάθος. Πρέπει να αξιολογώ, διότι δεν είναι αλάθαστα επίσης. Έτσι, πρέπει να γνωρίζουν ότι υπάρχουν αυτοί οι περιορισμοί και μπορούν να τους διαχειριστούν με το χι τρόπο.
Οπότε, εντάξει, ανασυγκεκριμένη ηλικία θα έλεγα θα ήταν διαφορετικά τα μαθήματα που θα μπορούσαν να ενταχθούν στα σχολεία και σιγά σιγά να χτίζουν επάνω σε αυτό, σταδιακά. Μόνο έτσι θεωρώ ότι μπορεί να αυξηθεί και αυτό που ονομάζεται digital literacy γύρω από αυτό το θέμα, καθώς επίσης και το awareness για να αποδαιμονοποιήσουμε αυτά τα είδους εργαλεία. Πιστεύεις ότι το AI ενισχύει ή αποδυναμώνει τη δημοκρατία? Τη δημοκρατία συγκεκριμένα. Τη δημοκρατία. Θα έλεγα, εντάξει, εξαρτάται από το πλαίσιο που το βλέπεις. Εντάξει, ήταν γενική ερώτηση για να δούμε... Ως προς τι θα έλεγα. Ένα δημοκρατικό σύστημα δηλαδή. Δηλαδή επηρεάζει ένα δημοκρατικό σύστημα. Σίγουρα θα επηρεάζει αν οι αποφάσεις που παίρνονται από αυτόν ή τέλος πάντων οι οποιασδήποτε συμβουλές, να το πούμε έτσι, γίνονται de facto κατεύθυνση. Χωρίς να αξιολογείται. Οπότε ναι, υπάρχει μεγάλο ρίσκο και μεγάλος κίνδυνος να αποδομήσει μέρη της δημοκρατίας αν είναι αλόγιστη η χρήση του. Αν υπάρχει όμως αξιολόγηση. Αν υπάρχει αξιολόγηση και υπάρχει αυτό που είπα πριν, η ανθρώπινη εποπτεία, ίσως μπορεί να μας δώσει και μας προβάλλει και βελτιώσεις. Δηλαδή ως ένα εργαλείο δηλαδή. Ως ένα εργαλείο ακριβώς. Αν είναι de facto οι αποφάσεις του όμως, όχι. Αυτό δεν μπορεί, θεωρώ, να επιφέρει τη δημοκρατία, πόσο μάλλον από μόνον του. Έτσι. Θέλω ακόμα μια ερώτηση έτσι, για να το κλείσουμε. Αν εκλεγείτε, ποια θα είναι η πρώτη σας κίνηση περί τεχνολογίας, περί βιομηχανίας, περί αλλαγής? Και πριν απαντήσεις, να σε προειδοποιήσω ότι αυτά έχουν υποθεί πολλές φορές από πολλούς. Θέλω να δω πώς θα διαφοροποιηθείς. Σου βάζω δύσκολα. Ναι, κοίταξε. Εντάξει, κύριο μέλημά μου είναι η ένταξη της τεχνολογίας και του εξυγχρονισμού του κράτους. Εντάξει. Και δεν λέμε ότι πρέπει να μπει απαραίτητα AI. Πρέπει να μπουν συστήματα καταρχάς που να μπορεί να εξυπηρετείται ο κόσμος. Υπάρχει μια γραφειοκρατία η οποία κοιτάζει στα, δεν ξέρω, 1990, ίσως και πιο πριν. Μια γραφειοκρατία που εμπανάρχεια. Πρέπει να εξελιχτούμε. Υπάρχουν παραδείγματα χωρών που πάρα πολλά καλά σε θέμα τεχνολογικού επίπεδου και πόσο μάλλον στην κρατική σφαίρα. Έτσι. Οπότε μπορούμε να αντλήσουμε παραδείγματα από αυτούς, να εντάξουμε την τεχνολογία στη ζωή του Κύπριου πολίτη, να μπορεί να αυτοεξυπηρετείται σε χρόνον τετέ, δηλαδή να μην χρειάζεται να περιμένει σε ουρές για μια απλή βεβαίωση. Να περιμένει μέρες ίσως για αυτήν την απλή βεβαίωση ή για μια αίτηση. Μπορούν να γίνουν όλα πολύ πιο efficient, πολύ πιο αποδοτικά και με τρόπο που θα ενισχύουν μάλιστα. Προσέξτε, αυτό που μας βάζει η τεχνολογία τώρα, αυτό είναι το προτέρημα της τεχνολογίας, θα ενισχυθεί η διαφάνεια. Θα ενισχυθεί η αξιοκρατία. Αυτό είναι προσωπική μου άποψη και πραγματικά πιστεύω ότι θα μπορούμε να μειώσουμε τα ενδεχόμενα ρουσφετιού ίσως, θα μπορέσουμε να μειώσουμε ως ένα σημείο, έτσι, γιατί δεν μπορεί να τα λέξεις όλα, αναξιοκρατίας που μπορεί να διέπουν τέτοιους οργανισμούς που είναι ακόμη πανάρχαιοι. Εάν βελτιώσουμε αυτές τις διαδικασίες και τις φέρουμε στη ψηφιακή εποχή, δεν θα έχουμε πλέον τόσο ευκολία στο να υπάρχει χειριστικότητα εκ του αποτελέσματος. Σωστά. Άρα αυτό το θέμα της ψηφιοποίησης ίσως επιλύσει αρκετά προβλήματα μέχρι έναν βαθμό και σίγουρα θα βελτιωθεί η διαβίωση του κόσμου. Τώρα, το δεύτερο πράγμα, εντάξει, ψηφιοποίηση
πριν να πω στο δεύτερο πράγμα, να μείνω στο προηγούμενο, Ναι. ότι η ψηφιοποίηση, ναι, την ακούσαμε ίσως και από πολλούς τα τελευταία χρόνια. Ναι. Εντάξει, ποιοι ήταν αυτοί πολλοί. Ενώ τι τεχνογνωσία είχαν πίσω από αυτό. Και αυτό που θα έλεγα είναι ότι τους έβαλα να κάνουν την ψηφιοποίηση. Λίγο πολύ βλέπουμε ότι ακόμα και η ψηφιοποίηση που γίνεται αρκετές φορές νοσεί. Ναι. Ή αρκετές φορές βλέπουμε να είναι κατακαιρματισμένη. Δεν υπάρχει κάτι ενιαίο. Έτσι. Ναι, ναι, Τώρα γίνονται κάποια διαβήματα. Ναι. Όμως και πάλι χρήζει περιθώρια βελτίωσης. Πρέπει να γίνει μια, το πω, εθνική στρατηγική για το συγκεκριμένο θέμα που θα αγγίξει από την αρχή διάφορα κομβικά σημεία που να εντάξει με το σωστό τρόπο την τεχνολογία και να την επικοινωνήσει. Αυτό είναι το δύσκολο κομμάτι στην Κύπρο, θεωρώ, να την επικοινωνήσει στον Κύπριο πολίτη για να μην τη δαιμονοποιεί επίσης. Μάλιστα. Διότι υπάρχει και αποστροφή από αυτήν την τεχνολογία, διότι προτιμούν τις πατροπαράδοτες διαδικασίες, διότι έτσι έμαθαν κάποιοι άνθρωποι και πολύ λογικό. Όμως, αν υπάρξει σωστή ενημέρωση, σωστή εκπαίδευση, τότε δεν πιστεύω ότι ο Κύπρος πολίτης δεν θα αγκαλιάσει αυτή την αλλαγή. Πραγματικά. Μέχρι στιγμής δεν υπήρχε αυτή η ενημέρωση. Ακόμη και κάποια τεχνολογικά συστήματα που κάμναν για να ψηφιοποιούν κάποιες υπηρεσίες, δεν υπήρχε αντίστοιχη ενημέρωση στον Κύπριο πολίτη. Νομίζω ότι αυτό που εξηγείς ότι κάποιοι μπορεί να προτιμούν τα παλιά συστήματα, το έχουμε και στην τεχνολογία αυτό, που λέγεται backward compatible systems. Δηλαδή, μπορεί να δημιουργήσουμε ένα καινούριο σύστημα, το οποίο μπορεί να είναι καινοτόμο, καινούριο, να έχει κάποια καινούργια λειτουργίες, ναι, πιο εύκολο. Αλλά επειδή δεν θέλουμε να σπάσουμε κάποια παλιά συστήματα, το αλλάζουμε με έναν τρόπο το οποίο να μπορεί να δουλέψει και με τον παλιό τρόπο. Δηλαδή, αυτό που λέω εγώ είναι να κρατήσουμε κάποια από τα παλιά, να βάλουμε τα καινούργια μπροστά, τα ψηφιακά συστήματα. Και εγώ στο υπόσχομαι ότι αν όντως τα συστήματα είναι καλά, αυτοί που έχουν την τεχνική γνώση, που είναι πλέον είναι οι περισσότεροι και της δικής μας γενιάς και μπορεί και πιο παλιών γενναίων, θα επιλέξουν τα καινούργια συστήματα, γιατί απλά δεν πρέπει να πάει να κλείσει ραντεβού που λέμε μετά από 3 εβδομάδες για να κάνει κάτι το οποίο μπορούσε να γίνει ψηφιακά. Σε αυτό το σύστημα πιστεύω ότι κάτι μπορεί να γίνει. Αλλά ναι, μπορεί να συνεχίσει. Ναι, όπως το είπες, ο κόσμος θα δει τα ωφέλη. Αυτό που περιγράφεις, εντάξει, αυτό που περιγράφεις είναι μια μετάβαση σε ένα τέτοιο σύστημα. Προφανώς δεν μπορεί να γίνει από το 0 στο 100. Σωστά. Χρειαζόμαστε ένα μεταβατικό στάδιο. Αυτό το μεταβατικό στάδιο πρέπει να έχει υπόψη και τις παραδοσιακές διαδικασίες και ίσως σε μια μεταβατική διαδικασία ή μεταβατική εποχή, να το έλεγα, μπορεί κάποιο χρόνο, 1-2 χρόνια αναλόγως περίστασης ίσως, να υπάρχουν κάπως, να υπάρχει ένα fusion των δύο διαδικασιών, ούτως ώστε σιγά σιγά να μεταφερόμαστε στην καινούργια ψηφιακή εποχή με έναν πιο ομαλόν τρόπο, ώστε να έχει και ο κόσμος την ευκαιρία να το μαθαίνει κατά τη διάρκεια. Σωστά, με την τριβή επίσης. Οπότε ναι, αν ο κόσμος δει τα ωφέλη όπως είπες, που είμαι σίγουρος ότι θα τα δουν, θα μεταφερθούμε εντελώς στα πλέον καινούργια ψηφιακά συστήματα, θα φύγουν οι απαρχαιωμένες διαδικασίες και αυτό θα αρχίσει μόνο να βελτιώνει τη ζωή μας παρά να τη δυσκολεύει. Μάλιστα. Και περί χρονοδιαγράμματων, δηλαδή τώρα εντάξει, δεν θα σου πω να μου δώσεις χρονοδιάγραμμα, αλλά κάποια τέτοια συστήματα δηλαδή, γιατί τα έχουμε δει και πιο παλιά, που παίρνουν χρόνια και χρόνια και χρόνια. Δηλαδή, εγώ έχω μιλήσει με άτομα τα οποία είχαν δουλέψει πάνω σε projects, τα οποία ήταν κάποια projects τα οποία ήταν για να κάνουν ψηφιακά κάποια συστήματα τα οποία ήταν χαρτοποιημένα αναλογικά. Ναι. Και μου έλεγαν τα χρονοδιαγράμματα. Και εγώ, εντάξει, έχω δουλέψει αρκετά χρόνια παράλογα ως προγραμματιστής. Ναι, ήταν παράλογα. Ήτανε κουλά. Και τα χρήματα που μου λέγανε. Δεν το συζητώ. Ναι. Δηλαδή είχα ακούσει κάτι ποσά που έλεγα εγώ. Αυτό το σύστημα μπορούσα να το χτίσω μόνος μου. Ακριβώς. Όχι με κάτι ομάδες που λένε και με τόσα χρήματα. Δηλαδή, πώς μπορούμε να το αφαιρέσουμε αυτό το κομμάτι της διαφθοράς? Γιατί ναι, μπορεί να
προσπαθούν να κάνουν κάποια συστήματα ψηφιακά. Mm-hmm. Αλλά υπάρχει αυτό το πρόβλημα των συμβολέων, δηλαδή των πονταρισμάτων σε αυτές τις προσφορές. Πώς μπορούμε να το αφαιρέσουμε αυτό? Ακριβώς. Τώρα, πώς θα το αφαιρέσουμε? Δυστυχώς είναι και η υπερακή νοοτροπία. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Για να αφαιρεθεί αυτό, θεωρώ, δική μου άποψη βέβαια, είναι το ποιοι λαμβάνουν αυτές τις αποφάσεις. Ναι. Αν αλλάξουν αυτοί, ή αλλάξει το σκεπτικό είναι αυτό που είναι πιο δύσκολο, αλλά αν αλλάξουν αυτά τα άτομα, τότε θα παίρνονται πιο σωστές αποφάσεις. Τι εννοώ? Όταν ένα άτομο δεν έχει την εμπειρία στον τεχνολογικό τομέα, εντάξει, μπορεί να σπουδάσει ο άνθρωπος πολιτικές επιστήμες, για παράδειγμα, σαν είτε κλασικός τεχνοκράτης, βουλευτής, όπως θέλουμε να ονομάσουμε αυτόν το άτομο, που μπορεί να πάρει μια τέτοια απόφαση, να φέρει κάποιον οργανισμό μέσα. Πώς και ο ίδιος, δηλαδή να τους δώσουμε και αυτό σε εισαγωγικά το ελαφρυντικό, μπορεί να κρίνει αν το χρονοδιάγραμμα που του είπα είναι σε λογικά πλαίσια, εάν τα χρήματα που ζητούνται είναι σε λογικά πλαίσια, βέβαια και επιτροπές ίσως, γιατί συνήθως δεν είναι ένα άτομα, είναι πολλοί μαζί. Επιτροπές, από ποιους καταρτίζονται? Υπάρχουν έμπειρα άτομα? Βέβαια, αν υπάρχουν έμπειρα άτομα και δέχονται αυτές τις προσφορές, αυτό είναι κάτι άλλο. Μιλάμε για μίζες, μιλάμε για ο γνωστός του γνωστού στο τέλος της ημέρας, και γι' αυτό έχουμε και τα συστήματα που πολλές φορές θα δούμε καταραίουν ανατακτά χρονικά διαστήματα. Ίσως δεν έκαναν καλή αρχική μελέτη, καλό αρχιτεκτονικό σχεδιασμό του συστήματος, δεν έλαβαν υπόψη το load, έτσι, το πόση επισκεψιμότητα μπορεί να έχει ένα τέτοιο σύστημα και σε ποιο βαθμό μπορεί να χρησιμοποιείται η δεδομένη στιγμή. Είναι πάρα πολλοί παράγοντες που θα μπορούσαμε να αναφέρουμε και για ώρες του γιατί γίνονται όλα αυτά τα προβλήματα. Όμως για να αλλάξει αυτό, θεωρώ ότι πρέπει να αλλάξουν αυτά τα άτομα. Και μια μορφή διαφάνειας επίσης στα συγκεκριμένα, δηλαδή μια μορφή λογοδοσίας, θα έλεγα καλύτερα, προς τον κόσμο, του τύπου γιατί επιλέχτηκε αυτός ο οργανισμός, ποιοι ήταν οι οργανισμοί που είχαμε επιλογές, τι έχει αυτός ο οργανισμός δείξει όλα αυτά τα χρόνια, επίσης θα ήταν μια άλλη επιλογή, και ποιοι θα είναι πραγματικά αυτοί που θα το υλοποιούν μέσα σε αυτόν τον οργανισμό. Γιατί πολλές φορές δεν γνωρίζουμε ποιος το υλοποιεί πίσω από αυτόν τον οργανισμό και ίσως βλέπουμε και χαμηλότερης ποιότητας συστήματα, ναι, που καταλήγουν εκεί που ξέρουμε ότι καταλήγουν. Σε αυτό θα ήθελα να πω ότι θα ήταν ευχής έργο να δω προσωπικά, κάτι λίγο παρεφερεί με την ερώτησή σου, θα ήταν ευχής έργο να δω καινούριο κόσμο να μπαίνει σε αυτά τα contracts. Μάλιστα. Που δίνει η κυβέρνηση στο τέλος της ημέρας ή συνυπογράφει. Δηλαδή... Να σε διακόψω ένα λεπτό. Αυτό ισχύει μόνο στα τεχνολογικά συμβόλαια ή ισχύει και στα συμβόλαια των δρόμων? Γιατί αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα που έχω εγώ. Είναι, θα το πω έτσι κυπριακά, σπάζουν τους δρόμους. Χθες πήγα για τρέξιμο. Έτρεχα εδώ στον παραλιακό δρόμο Λάρνακας-Δεκέλιας. Ναι. Και έχει καιρό που σπάζουν τους δρόμους. Συνέχεια προσπαθώ να βρίσκω καινούριους δρόμους να τρέξω. Και έφτασα μέχρι σε έναν αδιέξοδο και είχαν άσφαλτον καινούριων και δεν μπορούσα να τρέξω πάνω. Δηλαδή, ναι. Και δεν υπήρχε άλλος τρόπος να πάω. Και αυτά μιλάμε μήνες, χρόνια. Δηλαδή, και έχω ακούσει ότι υπάρχουν μόνο 2 εταιρείες στην Κύπρο. Πώς γίνεται αυτό? Αυτό εμένα μου κάνει τεράστια εντύπωση. Εντάξει, 2 εταιρείες δεν είναι. Ναι. 2 εταιρείες θα παίρνουν περισσότερο, θα μπορούσαμε να το πούμε. Οκ. Εντάξει, μάλιστα. Τώρα βγάζει νόημα. Ναι. Εντάξει, το ίδιο συμβαίνει σε πάρα πολλά πράγματα προφανώς. Εντάξει, εγώ αναφέρομαι στον τομέα που τουλάχιστον θεωρώ ότι γνωρίζω περισσότερα. Βάσει το background μου. Αυτό που θα ήθελα να πω λοιπόν για το συγκεκριμένο τουλάχιστον τομέα
είναι ότι πρέπει να δούμε και καινούριους να μπαίνουν στο παιχνίδι. Και όταν λέμε καινούριους, να έναν κίνητρο για παράδειγμα, που θα μπορούσαμε να δώσουμε μιας καινούριας ομάδας, ίσως μιας καινούριας εταιρείας ή νεοφυής επιχειρήσης, να ασχοληθεί με ένα σύστημα κρατικό. Να δώσει μια ίσως καινοτόμα λύση που μπορεί να έχει κατά νου. Πρέπει να δίνουμε βήμα και σε τέτοιους στους δικούς μας εκ των έσω για να βλέπουμε ότι όντως η καινοτομία είναι ένας πόρος. Ναι. Σωστά. Έτσι το βλέπω εγώ τουλάχιστον. Οπότε αν τον ποτίσουμε σιγά σιγά θα μεγαλώσει. Μάλιστα. Είναι ένας από τους τρόπους, θα έλεγα, που μπορούμε να κάνουμε grow την καινοτομία εδώ, που μπορούμε να κάνουμε grow νέες πλέον ιδέες, νέες επιχειρήσεις, που να μην είναι και μονοπόλιο στο τέλος της ημέρας με τα κρατικά τέλος πάντων κωδίκια ή ευκαιρίες που μπορεί να έχουν για να υπογράψουν ένα τέτοιο συμβόλαιο, για να μην τα δίνουμε συνέχεια στους ίδιους και τους ίδιους. Είναι καλό να γίνεται αυτό και σε ένα round robin πρακτική. Δηλαδή σήμερα είναι αυτός ο οργανισμός, αύριο δίνουμε ευκαιρία σε αυτό, μεθαύριο στον άλλο, και πραγματικά πιστεύω ότι ίσως δούμε και περισσότερη ποιότητα από κάποιους. Σίγουρα. Συγκριτικά με τεράστιους οργανισμούς που μπορεί... Ο ανταγωνισμός φέρνει ποιότητα. Ναι, ακριβώς. Οπότε αυτός ο ανταγωνισμός ακριβώς θα εξελίξει πολύ αυτή την αγορά. Ισχύει αυτό. Μιλήσαμε περί συμβολέων, ας το πάρουμε έτσι λίγο περί βιομηχανίας. Ναι. Μπορούμε να είμαστε πιο δίκαιοι στο να επιλέγουμε ποια εταιρεία μπορεί να πάρει ένα συμβόλαιο, το οποίο είπαμε ότι θα βγει η ποιότητα πάνω. Αλλά τώρα, όταν μιλάμε για βιομηχανία στην Κύπρο, Ναι. στην Κύπρο η μόνη βιομηχανία που έχουμε είναι, όπως είχαμε πει, ο τουρισμός, η Forex, αν το πω, αλλά εκεί υπάρχει μεγάλη διαφθορά και εκεί, αλλά δεν θα το έλεγα βιομηχανία, είναι απλά εταιρείες οι οποίες έρχονται στην Κύπρο. Αλλά βιομηχανία. Θυμάμαι, δική μας βιομηχανία, ναι, κάτι. Μηχανολογική, ηλεκτρολογική, υδραυλικά. Κάτι μιλούσα τις προάλλες με έναν φίλο που μου έλεγε ότι στην Κρήτη φτιάχνανε υψοσανίδες. Η Κύπρος είναι πιο μεγάλο νησί. Γιατί δεν φτιάχνουμε εμείς? Γιατί δεν φτιάχνουμε τίποτα? Πώς μπορούμε να το αλλάξουμε αυτόν, Κυριάκο? Δηλαδή, τι θα έκανες εσύ? Πάλι σου δίνω τα κλειδιά και το κουμπί αυτής της χώρας. Γιατί μου αρέσει να μιλάω υποθετικά, γιατί θέλω να βλέπω ο κόσμος, ο άνθρωπος που έχω απέναντι μου, τι θα έκανε. Τι θα έκανες? Κίνητρα, χρηματοδοτήσεις ίσως, κάποιους διαγωνισμούς πίσω από αυτό, για συγκεκριμένους τομείς που θα μπορούσαν να στείλουν προτάσεις, να ξεκινήσουν ένα νέο εγχείρημα σε αυτό, να ξεκινήσει δηλαδή αυτή η βιομηχανία που λες να αρχίσει να διαφαίνεται ότι είναι τουλάχιστον στα πρώτα βήματα. Μετά τη στήριξη αυτών των βιομηχανιών. Δεν είναι one-time thing, έτσι τους δίνουμε απλώς μια ευκαιρία και όχι τη συνεχή στήριξη. Πρέπει να έχουμε ένα πλαίσιο του, δηλαδή σαν κράτος τουλάχιστον να στηρίζουμε τους δικούς μας ανθρώπους, εάν έχουμε τέλος πάντων και καλή ποιότητα και δυνατότητα να προσφέρουμε το συγκεκριμένο αγαθό, να το πούμε έτσι, γιατί να μην το πάρουμε από τον ίδιο μας τον εαυτό. Δηλαδή να μην στηρίξουμε την ίδια μας την οικονομία και σιγά σιγά αυτή την οικονομία να της δώσουμε το κίνητρο να μεγαλώσει, ώστε να έχουν ίσως και ένα πιο παγκόσμιο outreach, αν είναι εφικτό. Εξαρτάται από τον τομέα και από την ιδέα. Αυτό είναι όντως θετικό, ας το ελπίσουμε. Ευχής έργο θα ήταν να γίνει. Ευχής έργο. Το χρειαζόμαστε ως τόπος, ως λαός. Νομίζω αρκετά χρόνια το έχει στερηθεί ο κόσμος αυτόν. Ισχύει. Και όντως χρειαζόμαστε μια αλλαγή. Δηλαδή, όποια και αν είναι αυτή η αλλαγή, νομίζω χειρότερα από ότι είμαστε τώρα. Όχι πως είμαστε χάλια ως χώρα, είμαστε πολύ ωραία χώρα, αγαπούμε τον τόπο μας. Απλά χρειαζόμαστε κάποια αλλαγή και είτε είσαι εσύ είτε είναι κάποιος άλλος, το εύχομαι να δούμε αυτή την αλλαγή. Μακάρι. Γιατί πιστεύω ότι έχει πολλά να δώσει αυτός ο τόπος. Ισχύει.
και έχει και πολύ έξυπνον κόσμο ο οποίος μπορεί να προσφέρει στην επιτυχία αυτού του κόσμου, αυτού του λαού. Και να δούμε αυτόν τον τόπο να έχει περισσότερες ευκαιρίες. Έτσι. Ακριβώς. Το ανθρώπινο δυναμικό υπάρχει, όπως είπες. Είναι θέμα νοοτροπίας από εκεί και πέρα. Θα την αλλάξουμε. Κυριάκο μου, ευχαριστώ πολύ. Σου εύχομαι όλες τις επιτυχίες. Με όλα αυτά που μου είπες, το έργο σου μόνο θετικό να ακούγεται. Ελπίζω να εκλεγείς. Ελπίζω, όχι γιατί θέλω να σε υποστηρίξω ή κάτι, γιατί απλά έχεις αυτές τις απόψεις. Αν ήταν κάποιος άλλος ο οποίος είχε τις ίδιες απόψεις, και αυτού θα του ευχόμουν το προφανώς, ίδιο. Και ναι, αν εκλεγείς, ελπίζω να δούμε αυτά που έχουμε μιλήσει εδώ και ανυπομονώ να δω κάποια αλλαγή σε αυτόν τον τόπο από όποιον και να έρθει. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με κάλεσες στο συγκεκριμένο podcast. Απόλαυσα την κουβέντα μας, έχω να πω. Καλή συνέχεια στο όλο εγχείρημα. Και εδώ θα είμαστε να συζητούμε. Αν τύχει και μια επόμενη φορά, θα ήταν πολύ ενδιαφέρον να αναπτύξουμε ίσως και άλλα θέματα ακόμη. Φυσικά, ναι. Ελπίζω να υπάρξουν και άλλα επεισόδια. Εγώ έχω πάρα πολλές ερωτήσεις οι οποίες δεν σου έχω κάνει. Γι' αυτό θα τις αφήσουμε για το επόμενο επεισόδιο, γιατί νομίζω και ο κόσμος θέλει να ακούσει αυτά που έχεις να μοιραστείς και από τεχνολογικό κομμάτι και από εμπειρία και από όλα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ.